όχι στου ΝΑΤΟ τα ασφαγεία. Πουλήστε κανένα πύραυλο και φτιάξετε σχολεία. Όχι στα ασφαγεία. Πουλήστε κανένα πύραυλο. Σχολεία μας θα γράφουν Coca-Cola. Τις πολυεθνικές τα ξεπουλάνε όλα. Σε λίγο τα σχολεία μας θα γράφουν Coca-Cola. Τις πολυεθνικές τα ξεπουλάνε όλα. Του λαού υπόθεση είναι η παιδεία. Ασφαλή δημοσία θέλουμε σχολεία. Του λαού υπόθεση είναι η παιδεία. Ασφαλή δημόσια σχολεία. Ότι λέτε ψέματα, απαξιώνει ο Υπουργός και βλέπετε αυτή τη στιγμή ότι εδώ είναι όλοι οι φορείς, είναι οι μαθητές. Ήρθαν με τρικυμία γιατί έχουν πρόβλημα. Ακριβώς. Επομένως τι κάνετε, μας κρατάτε απ' έξω. Κάναμε τόσο ταξίδι να μιλήσουμε. Ότι λέτε ψέματα. Θα πείτε μέσα. Βρε ήρθα στην πύλη να σου μιλήσω και μου λες είμαι από μέσα και σε αυτοί μας βγάλαμε έξω από την πύλη. Θα μπορούσαμε να έρθουμε εμείς μέσα στα νύχτα. Για να τελειώνουμε. Αφήστε να περάσουμε. Το χειριζόμαι. Πώς θα περάσετε. Μα αυτό είναι το πρόβλημα, να περάσουμε. Πώς θα περάσετε, τη 2 θα περάσετε. Όχι, να περάσουμε. Πώς θα περάσουμε, αυτό που δεν πιάζουμε. Μα δεν μπορούμε να κουβεντιάζουμε 200. 21 του μήνα ζητήσαμε συνάντηση και απαντήσατε ότι 27 το γραφείο Υπουργού συνάντηση με τον Υπουργό της Παιδείας. Και μας απαντήσανε, εδώ λοιπόν απαιτεί η Κεφαλονιά συνάντηση με τον Υπουργό της Παιδείας. Ένα λεπτάκι. Θα μας δεχτεί. Θα μεταφέρετε το αίτημα. Το αίτημα είναι συνάντηση με τον Υπουργό. Και σταματήστε, αυτά τα στείλατε τώρα. Λέτε ψέματα! Να πούμε τι με σας, εμείς θέλουμε τον Υπουργό. Πολιτική απάντηση θέλουμε. Εμείς δεν θέλουμε τεχνικό, δεν θέλουμε τεχνικά να μας λύσει τα προβλήματα. Σας παρακαλώ, απάντηση από τον Υπουργό. εμείς θέλουμε συνάντηση, είναι εδώ η Κεφαλονιά, με τον Υπουργό της Παιδείας, γιατί το πρόβλημα είναι οξυμένο και πρέπει η απάντηση είναι πολιτική. Στους σεισμούς απαντάει το Υπουργείο με έναν διευθυντή. Είναι πολιτική απάντηση. Στους σεισμούς που κινδυνεύουν ζωές των παιδιών απαντάει με έναν διευθυντή ο Υπουργός. Θα το καταλάβουμε. Κύριε Ποφυλάτε, η συνάντηση είναι με τον Υπουργό. Αξιώνει η κυβέρνηση το πρόβλημα των ζώων. Και απαντάει με έναν Υπουργό και έναν εκπρόσωπο. Λέτε ψέματα. Εσείς λέτε. Λέτε ψέματα. Δεν θα μπω στη διαδικασία αυτή. Εμείς να δημιουργήσω εντυπώσεις. θέλουμε να συναντηθούμε με τον Υπουργό. Λοιπόν, Εμείς θέλουμε να συναντηθούμε με τον Υπουργό. Θα το μεταφέρω. Αφήστε τα mail. Αφήστε τα mail. είναι εδώ ο κόσμος. Η συνάντηση ήταν κανονισμένη, το λέει. Αφήστε τα αυτά. Αφήστε τα. Θέλουμε να συναντηθούμε με τον Υπουργό. Ωραία. Λοιπόν, περιμένετε να μεταφέρω. Έτσι, μπράβο. Αυτό μπορείτε να πείτε από την αρχή χωρίς να λέτε ψέματα. Δεν λέει κανένας ψέματα. Υπάρχουν τα email που σας Εντάξει, διαβάζω. υπάρχουν βεβαίως. Τον Υπουργό. Βεβαίως υπάρχουν. Και δεν είναι σωστό να μας έχετε μετά από τόσο ταξίδι με βροχή απ' έξω. Και χοντρή διαστρέβλωση της αλήθειας. Το ραντεβού με τον Υπουργό, με τον κύριο Φίλη, το έχω στείλει εγώ προσωπικά από το mail της ΕΛΜΕ και το προσωπικό μου εδώ και 3 μήνες εκ μέρους των φορέων του Εργατικού Κέντρου, των Ενώσεων, των Μαθητικών Συμβουλίων, μια σειρά άλλων φορέων που συνεργαζόμαστε. Και είχαμε ζητήσει συνάντηση Σάββατο 21 του μήνα, ό,τι μπορούμε, πριν γίνει ο σεισμός. Το γραφείο του Υπουργού και συγκεκριμένα μια κυρία από το γραφείο του Υπουργού, δεν έχει σημασία, υπάλληλος είναι η γυναίκα, μας είπε ότι ο Υπουργός κύριος Φίλης δεν μπορεί 21 και μπορεί 25 με 27. Και είπαμε βάλτε το Παρασκευή για να διευκολυνθούμε στην μετακίνηση. Πότε την Παρασκευή? Παρασκευή πρωί. Παρασκευή πρωί θα είμαστε στην Αθήνα. Αυτή είναι η αλήθεια. Τρίτη λοιπόν, μας παίρνουν από το γραφείο του Υπουργού ότι ο Υπουργός δεν μπορεί. Ο κύριος Φίλης να δεχτεί το λαό της Κεφαλονιάς και την νεολαία του. Γιατί αυτή η φωνή μεταφέρεται τώρα. Να σταματήσει η απαξίωση. Γιατί αυτή η απαξίωση δείχνει ότι η κυβέρνηση σκοπεύει να μην πάρει κανένα μέτρο. Παίζει με τις ζωές. Τους καθιστούμε υπεύθυνους. Έχουν εγκληματικές ευθύνες.
Απαιτούμε εδώ και τώρα να υπάρξει συνάντηση. Έσχος! Μην τόσο αδερφέ όμως. Εντάξει τώρα εκεί γίνεται πλάκα εδώ πέρα που φαίνεται. Εντάξει δεν γίνεται όμως. Πραγματικά το λέω. Κυρία. Να μιλήσουμε να φύγουμε. Συγγνώμη δηλαδή, δεν πάμε να πούμε ότι δεν έχουμε σχολεία δηλαδή. Αφήστε, τι να κάνουμε. 50 κτίρια περιμένουν να κατεδαφιστούν και θα φτιάξουν τον κόσμο. Και μας στέλνει εδώ τα ΜΑΤ. Δεν τρέπεται εξευτελισμένος. Να διευκολύνουμε την είσοδο των πολιτών. Χωρίς. Έσχο, εμείς δεν είμαστε πολίτες. Δεν τρέπεστε. Αυτή είναι η κυβέρνηση. Δεν είμαστε πολίτες, εμείς τι είμαστε. Τι είμαστε. Ο σεισμόπληκτος λαός τι είναι. Ντροπή σας! Έσχος. Καταγγέλνουμε την απαράδεκτη στάση της κυβέρνησης με τα ΜΑΤ μπροστά. Έσχος! Η τρομοκρατία δεν θα περάσει! Η τρομοκρατία δεν θα περάσει! Του λαού η πάλι θα τη σπάσει! Η τρομοκρατία δεν θα περάσει! Του λαού η πάλι θα τη σπάσει! Η τρομοκρατία δεν θα περάσει! Σας παρακαλώ μην ακουμπάτε. Σας παρακαλώ. Υπόπληκτοι είμαστε. Τα ξέρουμε από τις 2 ώρα να πούμε. Βάλαμε παιδιά που ευθύνε. Ναι. Τι να μην Έχετε κλείσει μέσα μαθητές. τα παράγατα παιδιά σας. Αυτά τα μέτρα, αυτή η πολιτική των μονοπωλίων είναι έντονη. Τι κάνετε κύριε παιδιά, τι κάνετε κύριε. Του λαού η πάλι θα τη σπάσει, η τρομοκρατία δεν θα περάσει. Του λαού η πάλι. Παρακαλώ πάρα πολύ, μην μ' ακουμπάτε. Δεν ανοίγουν αυτό που δεν μπούμε. Ρε αφήστε τα παιδιά ρε, είναι ανήλικα. Δεν θα περάσει, του λαού η πάλι θα τη σπάσει. Η τρομοκρατία δεν θα περάσει, του λαού η πάλι θα τη σπάσει. Αεροπάλα χτυπάτε, μαθητές και εργάτες, με την πλουτοκρατία, Πάρετε τις πλάτες, αεροπάλα χτυπάτε, μαθητές και εργάτες και στην τρομοκρατία κάνετε τις πλάτες. θέλουμε σχολεία, Καθηγητές βιβλία και όχι διαβατήρια. Ανοίξανε την πόρτα μας, κλειδώσανε μέσα και τώρα σας έχουν εσάς έξω. Τι είναι αυτό? εθνική ασφάλεια. Αυτοί μας προστατεύουν. Αυτοί που σας κλειδώσανε μέσα. Μας κλειδώσανε μέσα και δεν σας αφήνουν εσάς να ακούνε. Αυτή είναι η δημοκρατία τους. Θέλω να μας βάλουν με τη βία που ψάχνει τα δικαιώματά του. Δεν τρέπεστε λίγο. Βάζουν πιο βαθιά μες στο σάπιο πτώμα του καπιταλισμού που υπηρετούν.
Θέλουμε σχολεία, καθηγητές βιβλία και όχι διαβατήρια για την ανεργία. Αυτό το Υπουργείο δεν είναι